Τώρα, Γιάννη, ενώ τις τελευταίες μέρες αποκαλύπτονται τερατώδη πράγματα για την δραστηριότητα της Χρυσής Αυγής, ενώ υπάρχει σε εξέλιξη έρευνα της δικαιοσύνης για τα κατά πόσο έχουμε να κάνουμε με μια εγκληματική οργάνωση ή όχι, ενώ έχουμε έναν πρόεδρο της Δημοκρατίας ο οποίος έχει αρνηθεί να δεχθεί καθιονδήποτε τρόπο την ηγεσία της Χρυσής Αυγής, και ενώ στη Βουλή τα κόμματα του συνταγματικού τόξου δεν έχουν αναγνωρίσει στη Χρυσή Αυγή το δικαίωμα, παρότι το είχε τυπικά, να έχει αντιπρόεδρο στο Κοινοβούλιο, ενώ λοιπόν συμβαίνουν όλα αυτά και ενώ έχουμε και ένα νεκρό, παραλάβαμε σήμερα από το Ραδιοτηλεοπτικό Συμβούλιο ένα χαρτί που μας καλεί να απολογηθούμε για παράληψη προβολής προσηκόντως των πολιτικών απόψεων της Χρυσής Αυγής. Ναι, καταρχήν πρέπει να πω ότι η πρόσκληση του Ραδιοτηλεοπτικού Συμβουλίου, καθόλου σεβαστή αφού γίνει στα πλαίσια του νόμου, έχει μια μεγάλη ανακρίβεια, την οποία θα ζητούσα από το Ραδιοτηλεοπτικό να την διορθώσει. Για την ακρίβεια λέει ότι μας εγκαλούν για παράληψη προβολής προσηκόντως των πολιτικών απόψεων της Χρυσής Αυγής από 1η Τετάρτου 2013 έως 31 Εβδόμου 2013. Λοιπόν, εμείς ούτε πριν τις προβάλαμε ούτε μετά. Συνεπώς η κλίση είναι ατελής. Εμείς δεν τις έχουμε προβάλει ποτέ και δεν προτίθεται να τις προβάλλουμε από εδώ και πέρα. Αυτό είναι το ένα θέμα. Το δεύτερον, δεν αντιλαμβάνομαι πολύ καλά τι σημαίνει προβολή των πολιτικών απόψεων της Χρυσής Αυγής. Αν δεν απατώμε, η Χρυσή Αυγή διερευνάται ως εγκληματική οργάνωση. Εγκαλείται κανένα κανάλι ιταλικό επειδή δεν προβάλλει τις πολιτικές απόψεις της Καμόρα ή της Κόζα Νόστρα? Αυτά δεν υπάρχουν πολιτικές απόψεις εγκληματικών οργανώσεων. Και το τρίτο επίσης το οποίο θα έπρεπε να σημειώσω είναι ότι ειλικρινά δεν καταλαβαίνω. Το έγγραφο αυτό έχει ημερομηνία 29 του 2013. Είναι μία ημέρα μετά τη δολοφονία στην Αφιάλη. Να υποθέσω ότι κάποιος πήγε στο γραφείο του στις 29 του 2013 και είπε: ρε παιδί μου, στο Μέγκα δεν παίζουν πολύ Χρυσή Αυγή, να τους στείλουμε εδώ πέρα για να εξετάσουμε για ποιο λόγο δεν προβάλλουν προσηκόντως τις πολιτικές απόψεις του κόμματος. Ειλικρινά με εντυπωσιάζει. Ναι, και είναι όλο το ζήτημα, Μανώλη. Εγώ θα έλεγα ότι είναι τελείως ακατανόητο. Δεν είναι μόνο εντυπωσιακό. Το προσηκόντως να μας εξηγούσαν. Απόλυτα ακατανόητη η αντίδραση του Ραδιοτηλεοπτικού Συμβουλίου. Κατηγορεί το Μέγκα ότι δεν παρουσιάζει τις απόψεις των ανθρώπων οι οποίοι προχθές δολοφόνησαν ένα παιδί στη μέση του δρόμου. Και την επομένη του τραγικού αυτού συμβάντος στέλνουν επιστολή στο Μέγκα και μας κατηγορούν ότι δεν προβάλλουμε προσηκόντως τις απόψεις της Χρυσής Αυγής. Δηλαδή δεν προβάλλουμε προσηκόντως τις απόψεις των ρατσιστών. Μας ζητούν για παροχή διευκρινήσεων. Δηλαδή μας λένε: ελάτε να μας διευκρινίσετε, γιατί δεν προβάλλετε προσηκόντως. Ο τρόπος που διατυπώνεται, Γιάννη μου, η επιστολή. Η ουσία έχει σημασία. Μας κατηγορούν και μας μέμφονται ότι δεν προβάλλουμε προσηκόντως τις ρατσιστικές απόψεις των ανθρώπων που κατηγορούνται για εγκληματική οργάνωση και κατηγορούνται, και ξέρουμε μάλλον τι κατηγορούνται, ότι σκότωσαν ένα παιδί στη μέση του δρόμου. Τις απόψεις ποιων ανθρώπων? Αυτών που θαυμάζουν τον Χίτλερ? Ξεχνούν μήπως οι κύριοι του Ραδιοτηλεοπτικού Συμβουλίου ότι ο πρόεδρος της Δημοκρατίας δεν κάλεσε ποτέ τον κύριο Μιχαλολιάκο στη συσκέψη των πολιτικών αρχηγών? Ξεχνούν μήπως ότι τα κόμματα, τα δημοκρατικά κόμματα, αρνήθηκαν να ψηφίσουν εκπρόσωπο της Χρυσής Αυγής στο Προεδρείο της Βουλής? Ξεχνούν μήπως οι κύριοι του Ραδιοτηλεοπτικού Συμβουλίου ότι έχουν βγάλει μια αφίσα την οποία την κυκλοφορεί στο διαδίκτυο, που είναι όλοι οι δημοσιογράφοι του Μέγκα, Όλγα, οι οποίοι απειλούνται ευθέως μαζί και με πολλούς άλλους δημοσιογράφους? Ξεχνούν ότι ήρθαν εδώ μπροστά στο Μέγκα και μας έβριζαν, μας απειλούσαν, φωνάζαν συνθήματα τα οποία αδύνατο να μεταφέρεις, και ο παπάς, πως τον λένε, έκανε και την ανάγκη του μπροστά στην είσοδο του Μέγκα. Αυτονών τις απόψεις μας εγκαλούν ότι δεν προβάλλουμε προσηκόντως, όπως σωστά είπε πολύ ο Γιάννης, την επόμενη μέρα της δολοφονίας του Φίσα. Πραγματικά το μόνο που μπορώ να πω εγώ ότι είναι ακατανόητη η επιστολή του Ραδιοτηλεοπτικού Συμβουλίου, και νομίζω το λέω πάρα πολύ ευγενικά. Και αναρωτιέμαι αν στείλανε σε άλλα κανάλια ανάλογη επιστολή για υπέρμετρη προβολή των απόψεων, του προσηκόντως των απόψεων. Ωραία παρατήρηση.